Το καμίνι του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Δεν γράφω εδώ δια το καμίνι όπου λάμπει κοκκίνη λάμψη τη νύχτα επάνω στο πλάγι του βουνού, όπου αντικρεί στο χωρίον το κτισμένον ανάμεσα εις δύο βραχώδεις λόφους και δίπλα εις θαλασσοπλήκτους κρυμνούς, μέσα εις μίαν λάκαν, ενώ εόρνηθες προπολού εκάτιασαν και οι άνθρωποι όλοι κατεκοιμήθησαν και η αμυδρά γλυκία αναλαμπή των κανδυλίων, όπου φέγγουν εμπρός εις τα παλαιά εικονίσματα των αμαυρών μελαγχολικών Αγίων, εξέρχεται από τους μικρούς φεγγίτας και εσύ επλάγιασε σημάει στην αγκάλιν της μάμης, ψιθυρίζον ευέλπιδα όνειρα και αναμασών έναυλα παραμύθια και την τελευταία στιγμήν πριν απεκοιμηθείς ρωτάς παραπονητικά την μάμην: «Δεν θα πάμε καμίνι, γιαγιά? Πότε θα πάμε καμίνι?» Δεν επρόφτασεν η γραία να σου αποκριθεί ότι αύριον, τώρα, το ταχύ, όταν λαλήσει το ορνήθι, θα σε πάει να πάτε στο καμίνι και εσύ απεκοιμήθεις ήδη. Παρομοίως, εις των κίνδυνων προσποιημένων κόσμων, όπου εμεγαλώσαμεν, όταν ερωτώμεν χάριν φιλοφροσύνης των καλύτερων φίλων μας κάτι τι, δεν προσέχομεν εις την απάντηση και δεν ενθυμούμεθα τι μας είπε. Διότι το καμίνι με την κοκκίνην λάμψην ανατέλει πείσμον όταν όλα έχουν δύσει. Ο ήλιος προπολού ευασίλευσεν όπισθεν αυτού του βουνού. Η σελήνη δρέπανων κοπτερών, στήλβων, διαχύνων ψύχραν και μελαγχολίαν, εκρύβει όπισθεν του ιδίου βουνού. Τα άστρα το ένα μετά το άλλο, πίπτοντα, φευγαλαία, σβήνονται εις των άνω βυθών των ακαταλείπτων πραγμάτων. Οι παπαρούνες, αφού έβαψαν με αίμα όλους τους κάμπους και τα χωράφια, τας έδρεψαν, τας εθέρισαν οι μάγκες, τα αγιόπεδα του χωρίου και κινδυνεύουν να εξαλειφθούν πρώτης ώρας. Μόνος ο Γιαννάκης ο Απόζερβος, το ζαρωμένον παλιόπεδο της Γριά Γκαβαλοΐνας, έκοψε παραπάνω από 10.000 από αυτά τα κόκκινα στολίδια του κάμπου. Έλεγες ότι η Άνοιξης με την κοκκίνην χλαμίδα της είχε πέσει εις χήρας νεαρών ληστών, αρχαρίων, όπου είχαν όλην την σκληρότητα της απειρίας. Της ήρπασαν με απλίστους χήρας την στολήν της και την κατεράκωσαν, έγδισαν την παρθένον και την αφήκαν γυμνήν. Τα χαμολούλουδα, τα λευκά και κίτρινα ανθίλια του Απριλίου, αφού είχαν συλλέξει μυριάδας εξ αυτών η γριά ραγιάδενα ή τσιτσούκαινα και άλλε αρχαϊκέ γειτόνισε, άνθρωποι και κτήνοι κατεπάτησαν τα λοιπά και τα έκαμαν θλιβερά ερείπια του καλοκαιριού. Τέλος, όταν ενύκτωσε, το καμίνι με την αναλαμπήν της φλογός του εκοκκίνησεν εις το βουνό αντικρύ και εσύ, παιδίον, εκοιμήθησης τους κόλπους της μάμης σου, με ονειροπολίματα έγλης και μαρμαριγής εις την κεφαλήν σου. Και δεν σε έμελε δια τα βάσανα των ανθρώπων, ούτε δια την σκληράν πάλιν της ζωής, αλλά από τους μαστούς τους στερεύσαντας ως από πέτραν άγωνον εζήτης να φυλάσεις γάλα, πόμα κενών, ως άλλην πηγήν αυθαρσίας. Και δεν αναλογείς της πως οι μυθώδεις εκείνοι δράκοι, οι κύκλοπες, όπου ενυκτέρευον μακράν εκεί, εις το όρος, επότιζον με υδρότατας πέτρας και τα ξύλα και τους κορμούς τους αδρούς, προσπαθούντες δια του πυρός εκείνου να παραγάγωσι χρήσιμον τι ευτελές πράγμα, όπως λάβωσι μικρά αργύρια και θρέψωσι κι αυτοί μικρούς ανθρωπίσκους, προορισμένους να είναι ισοβίως σκλάβοι άλλων πάλιν νεαρών τυράννων. Ο ματαιώτης. Αλλά το καμίνι αυτό, περιού ο λόγος τώρα, ή το άσπυλον, έκτακτον και μοναδικόν, ή το θαλάσσιον καμίνι.
Εκεί, άμαν κάμψεις των κάβων της Πούντας, της άκρης του λιμένος, ο λίγον προς Ανατολάς, εις την αρχήν του πελάγους, πλησίον εις την Άρκον και την Τριπτήν, τας δύο αδελφάς νησίδας, όπου η μία κρύπτεται όπισθεν της άλλης, όπως κόρη εντροπαλή, φοβουμένη να αντικρίσει των ξένων τα βλέμματα, προσπαθεί να κρυφτεί όπισθεν των ώμων της μητρός της και αντικρύει στον Ασπρόνησον, όπου οι γλάροι κρόζουν των πλέον πένθυμων κρογμόντων, όπου αντυχεί βαθιά εις τα θαλάσσια άντρα, εις τα σφολεάς, όπου κρύπτονται τα αγριοπερίστερα με απότομων πτερυγισμών, εκεί όπου χορεύει συνοθούμενον από 3 αιγιαλούς με φλίσβων και πλαταγισμών το κύμα. Εκεί σχηματίζεται μέγα επιστεφές άντρων με πλατή χάσμα κυκλοτερές υψηλά, κομμών από πλουσίαν λοφιάν κομάρων και σχήνων. Κάτω το στόμιον υψηλών, θολωτών, ανοίγεται εις το πέλαγος, οπόθεν εισραίει ακράτητον το κύμα εις βάθος πλέον ή αναστήματος ανδρός. Μέσα εις το άντρον, το ευρύ, εις πηδάτο διαυγές, αλμυρών νάμα, πλήττει την μίαν πλευράν, πλήττει την άλλην, χορεύει σκυρτά και φαίνεται ως να ψάλει με ιάμβους και ανεπέστους εις δόριον ήχων. Η κάμινος σωτήρ εδροσίζετο, οι πέδες δε χορεύοντες έψαλον, ο των πατέρων Θεός ευλογητός ή. Ούτω καλείται το καμίνι, αξιοσημείωτον, αξιοθέατον πράγμα, θεόκτιστον. Είναι το πρότυπον όλων των καμινίων, το πρόπλασμα και υπόδειγμα αυτών. Είναι προορισμένον να μη ανάπτει, να μη καίει, να μη ερεύγεται φλόγας, αλλά να δροσίζει καρδίας και οφθαλμούς και μέτωπα ανδρών, χάρμα των αλλιέων, σέμνομα των λεμβούχων, των πορθμαίων και των ακτεωρών. Η Τσούλα, κόρη του Μανδράκια, του Βοσκού, εφύλαγε τα ολίγα πρόβατα του πατρός της επάνω στην ράχην της Πούντας, της μακράς υψηλής λωρίδος, όπου κλείει τον λιμένα προς Ανατολάς. Όλη η Πούντα ήτο των βασίλειων της αθώας κόρης. Την είχε μαυρίσει ο ήλιος από τα μικρά της χρόνια να τρέχει μαζί με το κοπάδι, ήτο μόλις 7 έτης, όταν είχε αρχίσει να ακολουθεί τον πατέρα της εις το έργον, και τώρα ήτο 18 ετών και είχε γίνει τελεία βοσκοπούλα. Ανήρχετο 2 φοράς την ημέραν έως την κορυφήν εις το μικρόν δάσος των πεύκων με το κοπάδι της, κατήρχετο άλλας 2 φορές έως τον λαιμόν της μικράς Χερσονήσου εις την βρύσιν κάτω από τον Αϊγιώργην, το ωραίον λευκόν εξοκλήσι σημά εις των Αιγιαλών, διέτρεχεν άνω και κάτω 10 φοράς το ημερονύκτιον όλην την ράχην της Πούντας με τους 2 γυαλούς, τον ένα προς το λιμένα αντικρύ του λευκού χωρίου, τον άλλον προς το πέλαγος έξω. Και τώρα την είχε ζητήσει εις γάμον άλλος βοσκός, ο Κώστας της Γαρουφαλίνας, χειρευμένος με 2 παιδιά. Είχε δηλώσει ότι ήθελε να την πάρει χωρίς πρίκα, της έδιδε μάλιστα και 20 γίδια ως κοριτσιάτικο, ο πατήρ της εφάνει πρόθυμος να τη δώσει. «Απόντο τσούπα», της είπε, «αλέστα και μην τσινιάζεις. Ντούρμα, γαμπρός έρχεται γυρεύοντα, σαν του μπουφ του πλή. Σούρθε, Θεός τον εστέλνει. Έμπρικια δεν γυρεύει, κοριτσιάτικο σου δίνει. Τι άλλο θέλεις, κορίτσι? Τι κάνει που έχει ο άνθρωπος 2 παιδάκια? Τι σε πειράζει σένα? Όπως δεν έχει τα γίδια, δεν έχει και τα πηδιά. Θροφή θεν τα γίδια, θροφή και τα πηδιά. Φύλαμα τα γίδια, φύλαμα και τα πηδιά. Ένα πράμα είναι. Τα χιά να στολιστείς και να πάμε ντουγρού στου καλύβι του γαμπρού να σας στεφανώσω. Ομοίως και γριαντούκαινα η θεία της Τσούλας, επειδή η μάνα της κόρης δεν έζει, την ενουθέτησε και της είπε: «Όμορφα, όμορφα, καλορίζει καπλιό παιδάκι, οι παντριές είναι από Θεού, καλός και άξιος είναι ο γιος της Γαρουφαλίνας. Θα αναθρέψει πλιό και τα ορφανά, είναι ψυχικό, όμορφα, όμορφα πλιό». Η Τσούλα ήκουσε τας 2 νουθεσίες, αλλά δεν ενόησε τίποτε. Της εφάνει ως βόμβος από σφιγγοφολεάν,
να εμβήκεν από το εν αυτίον της, και ότι ο άνεμος εσύριζεν εις την οπήν του σπηλαίου, όπου είχε καταβλήσει μίαν χειμερινή νύχτα τα πρόβατά της. Απεμακρύνθη ακολουθούσα μηχανικός την Αγέλην. Δεν είχε αισθανθεί έως τώρα τους παλμούς της καρδίας της. Μόνον μίαν φοράν είχε συναντήσει στον γυαλόν των Ανατολικών προς το πέλαγος ένα νεαρό ναύτην, ως της είχεν εξέλθει από την βαρκούλαν και της είχε ζητήσει γάλα. Ο ίδιος της είχε προσφέρει ωραίαν μεγάλην κονχύλιν, χρυσίζουσαν, αποπνέουσαν το άρωμα της θαλάσσης. Άλλοτε τον είχεν ακούσει, πότε κατά την γλυκίαν ώραν του πρώτου ύπνου, πότε εις την μυστηριώδη χαραυγήν της Ανατολής του Αυγερινού, ενώ κατεβλίζετο εις το στόμιον του σπηλαίου με τα πρόβατά της, με σοβαράν μελωδικήν φωνήν να τραγωδεί. «Ξύπνα γλυκιά μου αγάπη, κι η νύχτα είναι βαθιά, κι η βάρκα μας προσμένει στην ακροθαλασσιά». Την ημέραν εκείνην, ύστερον από την διπλήν διδαχήν του πατρός της και της θείας της, η Βοσκοπούλα εις των πλάνητα δρόμων, καθώς ακολουθούσε το κοπάδι ανάμεσα στους πυκνούς θάμνους της υψηλής ακρογιαλιάς, έφτασε μέχρι του χείλους του θαλασσίου καμινίου. Πολλάκις η Τσούλα είχε πλησιάσει στο χάσμα αυτό του πελαγίου άντρου και είχε παρακύψει και κοιτάξει απλίστος κάτω εις των βυθών των κυκλοτερί, με τας πλευράς του βράχου ένθεν και ένθεν, με το ανοιχτόν στόμιον όπου εχόρευον ευθύμως μελωδικά τα κύματα. Και τώρα πάλιν, καθώς εσταμάτησαν τα πρόβατά της και βοσκούσαν, η κόρη εστάθη σύριζα εις το χάσμα του κύλου βράχου και εκοίταζε και εσχημάτιζεν ασυναρτήτους ασκόπους φράσεις μέσα εις τον νου της. Να είναι τάχα βαθιά κάτω το κύμα, και αν πέσει κανείς θα πλέψει ή θα χτυπήσει. Μπορεί να δώσει κανείς ένα πήδημα από εδώ. Πόσα μπόια είναι τάχα. Εκάθισε και εκοίταζεν επιμόνως κάτω. Κοίταξε τι όμορφος που είναι ο γυαλός, τι γαλάζια, πράσινα, κοκκινοπά, ομορφούτσικα πράγματα, κοχύλια, πορφύρες, χαλίκια. Τι όμορφη που ήτο και εκείνη η κοχύλα που μου χάρισε έναν καιρό ο Εστάθη και δεν ήθελε να προφέρει το όνομά του. Ήταν πεισμόνος και αποφασιστικός το επρόφερε. Ο Νίκος. Την ιδίαν στιγμήν ο Θαύμα, εις ναύτης με τη βαρκούλα του, εισέπλευσε μέσα εις το καμίνι. Ήτο αυτός, ο Νίκος, ο ιός του καπετάν Σύραχου, ως της είχε χαρίσει την ωραίαν επίχρυσον κονχύλιν εις την Τσούλαν. Ο Νίκος μόλις είδε την κόρην, εφαίνεται ότι την είχε δει από πρωτήτερα πλησιάσασαν εις το χάσμα του καμινιού και φώναζε «Τσούλα ψυχή μου, να, πάρε αυτό, μη βιάζεσαι να πηδήσεις κάτω», και της έριψε μίαν ανεμόσκαλαν μεταξωτήν, τυλιγμένην σπυροειδώς. Ήτα με φωνή χαμηλοτέραν, αρκούσαν για να ακούεται επάνω εις το χείλος του χάσματος, εξηγήθη «Τσούλα αγάπη μου, σε παντρεύουν, τα έμαθα όλα. Πάρ' αυτήν τη σκάλα που σου έριξα, ξετύλιξέ την, κάρφωσέ την καλά και τα δύο τα πάγια της στη ρίζα του χονδρού σκήνου. Καλουμάρισέ την κάτω, βάλε τα πόδια σου και κατέβα κάτω. Μη φοβάσαι. Είδε μη θέλεις να ανεβώ εγώ?» Η Τσούλα απήντησε «Κατεβαίνω Νίκο, δεν φοβούμαι». Και μετά λίγα λεπτά της ώρας η ωραία Βοσκοπούλα έπεσε εις τα σαγκάλας του νεαρού ναύτου. Ο γάμος ετελέστη την ιδίαν εσπέραν εις το χωρίον 1907.